Έλα, εδώ είναι. Μπράβο ρε κορίτσια, μπράβο. Πω, πρέπει να είναι πολύ μεγάλος, φίλε. Έλα. Άστον, μπράβο. Μπράβο. Άντε τόσο το πω. Ξέρεις τι θέλω να πω. Κράτα. Βασικά, έλα, κράτα. Τι χαρά παίρνεις από αυτή τη στιγμή τώρα, φίλε. Αυτό δεν μπορώ. Αυτό το συναίσθημα δεν περιγράφεται. Αυτή η φάση και αυτό το συναίσθημα τριχιάζω. Δεν περιγράφεται. Μπράβο τα κορίτσια, μπράβο. Μπράβο ρε. Σπίθα. Άρε εργαλείο. Μπράβο ρε κοριτσάρα μου.